φόρο τιμής στους ηλικιωμένους, σαν την ημέρα της τρίτης ηλικίας. Ο εορτασμός της υιοθετήθηκε από την Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ το 1990 για να τιμηθούν οι ηλικιωμένοι πολίτες, αλλά και να επισημανθούν στα διεθνή φόρουμ τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και να αναγνωριστεί η συμβολή των ηλικιωμένων στην κοινωνική και οικονομική ανάπτυξη, και τούτο διότι στη σύγχρονη εποχή οι ηλικιωμένοι παίζουν ένα σημαντικότερο ρόλο μέσω του εθελοντικού τους έργου, της μετάδοσης των εμπειριών και των γνώσεων. Η μέρα είναι αφιερωμένη σε όλους εσάς στην τρίτη ηλικία. Εμείς σαν νέα Δημοτική Αρχή και σαν πρόεδρος, ο Ηλίας ο Χάμαρης είναι αντιπρόεδρος στο νομικό πρόσωπο, και το ΔΣ που είναι εδώ θα θέλω να σας τους γνωρίσω σε λίγο. Θέλω να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα σας μέσα στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων μας και όσο μπορούμε να αναβαθμίσουμε και να σας κάνουμε να αισθάνεστε πιο κοντά μας. Θέλουμε βέβαια προτάσεις από εσάς και θέλουμε και τα παραπονά σας, εάν έχετε, εύχομαι να μην έχει κανένα παράπονο, να έχουμε μια καλή πενταετία, πιθανόν να είμαστε για 2,5 χρόνια τουλάχιστον, θα είμαστε, εγώ θα είμαι πρόεδρος και ο Ηλίας αντιπρόεδρος. Θέλω να σας γνωρίσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Νομικού Προσώπου. Η κυρία Κική Λιμπεροπούλου είναι μέλος, η κυρία Τσαρούκη. Δεν θα πω πάρα πολλά, να σας πω υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας και καλό μήνα. Θα έχουμε μια καλή συνεργασία, να ξέρετε, και θα είμαστε πάντα μαζί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό μήνα. Να έχετε υγεία, να έχετε αγάπη, να κάνετε παρέα που το έλεγα πάντα, γιατί εσείς στηρίζετε ο ένας τον άλλον και εμείς λιγότερο εσάς. Και να σας πω για μια ακόμη φορά ότι εγώ ήμουνα πριν να είμαι Δημοτική Αρχή κοντά σας, κατά τη διάρκεια της θητείας μας ως Δημοτική Αρχή, και τώρα από τη νέα θέση μέσα από το Συμβούλιο θα είμαι πάντα δίπλα σας, γιατί σας αγαπάω πραγματικά, όχι γιατί Χωριστή μέρα, γιατί έχουμε πει πολλές φορές ότι είναι μια ξεχωριστή ημέρα σημερινή. Είναι η γιορτή των ηλικιωμένων, η 1η Οκτώβρη έχει καθιερωθεί, και σήμερα γιορτάζει η μάνα μας και ο πατέρας μας. Επομένως, όσους σεβόμαστε τη μάνα μας και τον πατέρα μας, πρέπει να σεβόμαστε και όλους εσάς. Πιστεύω ότι η τρίτη ηλικία δίνει πάρα πολλά. Πολλές φορές στο παρελθόν παντρέψαμε παιδιά με την τρίτη ηλικία, το ξέρετε, σε διάφορες εκδηλώσεις, και αυτό ήταν όμορφο. Πρόεδρε, πρέπει να δώσετε βάση στην τρίτη ηλικία και η Δημοτική Αρχή αυτή συγκεκριμένη. Πιστεύω ότι θα δώσετε, γιατί πιστεύω ότι όπως και η Χριστίνα, ας πούμε, που ήταν νωρίτερα εδώ πέρα, πιστεύω ότι ήταν γνώση του θέματος, γιατί ήταν και από πριν που την είχα εγώ ως πρόεδρος τότε που ήταν στο ΚΑΠΗ και βοήθανε και σε διάφορα. Αυτό όμως που θέλω αποκλειστικά εγώ είναι να προσεγγίσετε κόσμο της τρίτης ηλικίας που είναι απ' έξω, θέλει να έρθει στο ΚΑΠΗ και δεν γνωρίζει κάποιον ή να αγκαλιάσουμε τον κόσμο, να επεκτείνουμε τον κόσμο του ΚΑΠΗ και να μην είμαστε όλο ίδιοι. Είναι πολύ όμορφο να μεγαλώσουμε την γάμα των ανθρώπων, δηλαδή να έχουμε μεγαλύτερο φάσμα ανθρώπων εδώ πέρα, γιατί έτσι στηρίζουμε το θεσμό και τον κάνουμε τόσο δυνατό που θα διεκδικήσουμε περισσότερα πράγματα. Επομένως, ο καθένας από εσάς που έχει φίλες, φίλους
θα μπορείτε να τους φέρετε στο καπί, να τους αγκαλιάσουμε και να μην είναι ένα κλειστό κομμάτι το καπί, δηλαδή όλο αυτοί που που ξεκινήσαν από το 86 και φτάσανε συνέχεια να είναι ίδιοι. Λοιπόν, Πρόεδρε, αυτό θα είναι και δική σου δουλειά, που νομίζω ότι με διάφορα τεχνάσματα επικοινωνίας θα μπορείς, ας πούμε, να φέρεις κόσμο περισσότερο στο καπί. Αυτό θα είναι η επιτυχία, πιστεύω, του χώρου. Πιστέψτε με. Δεν είναι να είμαστε 10, 15, 50, 100. Να είμαστε 1000. Μπορούμε, θα είμαστε ευτυχείς. Και κάτι άλλο και κλείνω, ότι οι συγκυρίες των καιρών, οι σημερινές, που ο κόσμος δεν έχει χρήματα, δεν έχει να πάει κάπου, έχει μεγαλύτερη απέτηση ο κόσμος, Πρόεδρε, αλλά μην γίνει μια άλλη εκδήλωση στο Δήμο και να μπορεί ο κόσμος να ψυχαγωγηθεί μέσα από κάποιες εκδρομές, να τις χρηματοδοτήσουμε με ένα ποσό που να τους βοηθήσουμε τους ανθρώπους αυτούς, ώστε να μπορούν να πάνε. Γιατί σήμερα δεν είναι ότι δεν θέλουν να πάνε, δεν έχουν τη διάθεση και το κέφι. Η διάθεση και το κέφι μπορεί να μας έχει κοπήσει όλους μας. Αλλά πιστεύω ότι τα οικονομικά, λόγω της σύνταξης που κόπηκε, λόγω τα προβλήματα των παιδιών σας, που ζουν τα παιδιά με πολλούς από εσάς, νομίζω ότι αυτό πρέπει να δοθεί βαρύτητα. Ας μην κάνουμε μια εκδήλωση άλλη στο νομικό πρόσωπο και να δοθούν κάποια χρήματα. Δύο λόγια σήμερα που βρισκόσαστε εδώ στο καπί για την σημερινή Παγκόσμια ημέρα των ηλικιωμένων. Σήμερα γιορτάζουμε Παγκόσμια ημέρα τρίτης ηλικίας και εμείς σαν εκπρόσωποι του νομικού προσώπου του Δήμου Τρίπολης, ο Ηλίας Αντιπρόεδρος και εγώ ο καινούργιος Πρόεδρος, είμαστε υπεύθυνοι και για τα καπί της Τρίπολης. Όπως ξέρετε, αυτό είναι το κεντρικό παράρτημα εδώ στην πλατεία Πατεψίου. Υπάρχει και το δεύτερο παράρτημα που είναι πίσω από το πλατεία του Άρεως. Υπάρχει και ένα παράρτημα που είναι στην Κερασίτσα στην Τεκαία. Οι άνθρωποι από την Κερασίτσα έχουν έρθει σήμερα εδώ μαζί μας. Είχαμε πάει από το πρωί στην εκκλησία σήμερα για τα υπόλοιπα χρόνια, τα προηγούμενα χρόνια. Η εκκλησία γινόταν στον Άγιο Δημήτριο με αρτοπλασία. Σήμερα αποφασίσαμε να την κάνουμε φέτος, να την κάνουμε στον προφήτη Ηλία, να είμαστε πιο κοντά στο παράρτημα. Είχε αρκετό κόσμο, ήταν η πρώτη μέρα που βρεθήκαμε και εμείς δίπλα τους σαν νέα δημοτική αρχή και γνωρίσαμε τους περισσότερους. Παρόλο που πολλοί εξ αυτών ήταν φίλοι μας από τα παλιά, φίλοι και γνωστοί των γονιών μας, γιατί εμείς έχουμε γονείς που είναι στην ηλικία των κυρίων και οι κυρίες με τις μητέρες μας κλπ. Ήρθαμε εδώ και θα ξαναέρθουμε ξανά και ξανά και σε λίγο θα πάμε και στο παράρτημα. Θα δούμε και ένα καφεδάκι και από εκεί να μιλήσουμε και με τους ανθρώπους λίγο εκεί. Να γνωρίσουμε τα προβλήματά τους, να ακούσουμε τι ακριβώς ζητούν από εμάς και μέσα στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας θα κάνουμε ό,τι δυνατόν γίνεται να είμαστε δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους γιατί το αξίζουν, γιατί είναι οι πατεράδες μας, οι μητέρες μας. Ο Δήμαρχος μας δεν μπόρεσε να είναι εδώ σήμερα. Εκ μέρους του Δημάρχου ευχήθηκα χρόνια πολλά, υγεία, δύναμη σε όλους και θα είναι δίπλα μας. Ο Δήμαρχος του αρέσουν να είναι δίπλα στους ανθρώπους του καπί. Δεν μπορούσε λόγω ανελημμένων υποχρεώσεων. Αυτά για τώρα, θα πούμε περισσότερα αργότερα. Ο Ηλίας να προσθέσει. Κύριε Αντιπρόεδρε, το καπί έχει ένα σωρό δομές και κάποια μαθήματα τα οποία περιμένουμε και φέτος και στη δικιά σας τη θητεία να συνεχιστούν και να είστε δίπλα στην τρίτη ηλικία. Σκέφτεστε να κάνει και άλλα πράγματα ο Δήμος παραπάνω εκτός από αυτά που ήδη έχει, το νομικό πρόσωπο μάλλον του Δήμου? Ο Δήμος, από ό,τι γνωρίζω, αλλά και ο Πρόεδρος, ο κ. Καραλής και εγώ σαν Αντιπρόεδρος, πιστεύουμε ότι θα καταφέρουμε κάτι καλύτερο από αυτό που έχουμε εδώ πέρα. Ήδη με τη μία σήμερα που παρουσιάστηκε καλό μήνα κιόλας, να ευχηθώ και εγώ από τη μεριά μου υγεία στις οικογένειες όλων μας και στην τρίτη ηλικία. Αλλά από ό,τι είδαμε σήμερα, με το που μπήκαμε σήμερα εδώ πέρα στο καπί, στο παρέμβο εδώ πέρα στην πλατεία του Πατεψίου, τα προβλήματα είναι πολλά. Δεν μπορούμε να αναφερθούμε σήμερα γιατί είναι λόγω μέρας εορτής.
θα τα πούμε στο άμεσο μέλλον. Όπως είπε και ο Πρόεδρος και για το Δήμο και το Δημαρχό μας.